Καλησπέρα σε όλους τους ακροατές και τις ακροάτριες του Ράδιο Ορφέας. Είμαστε ξανά μαζί σήμερα. Η μέρα είναι Τετάρτη. Ο μήνας έχει 7, είναι Οκτώβρης και το έτος είναι 2020. Αυτό τουλάχιστον γράφει το ημερολόγιο. Είμαστε πάλι μαζί σήμερα εδώ. Η ώρα είναι 7 το βραδάκι και θα είμαστε μαζί για τα επόμενα 35 με 40 λεπτά περίπου. Είναι μια έκτακτη εκπομπή. Οι καθιερωμένες μας εκπομπές είναι Τρίτη και Παρασκευή στις 8 η ώρα, αλλά λόγω του ότι σε αυτές τις έκτακτες εκπομπές θέλουμε να δίνουμε λόγο σε όλους τους πολίτες, τους ενεργούς πολίτες, εξού και ο τίτλος της εκπομπής, Ενεργός Πολίτης. Σήμερα έχω την τιμή και τη χαρά να έχω δίπλα μου έναν ενεργό πολίτη, έναν συνέλληνα, τον Βασίλη Καρκαλάτο, ο οποίος είναι υποψήφιος με την Ελλήνων Συνέλευσης στον Β1 Βόρειο Τομέα Αθηνών. Βασίλη, καλώς ήρθες στο στούντιο. Καλησπέρα Στέφανε, καλησπέρα σε όλους τους ακροατές. Σήμερα το θέμα της εκπομπής είναι η εξωτερική πολιτική και η ηθαγένεια. Θέλεις να μας πεις, Βασίλη, τι είναι η ηθαγένεια, να μας πεις λίγο, να ξεκινήσουμε λίγο έτσι με τον ορισμό της ηθαγένειας. Μέσα από τον πλούτο της ελληνικής μας γλώσσας, ξεχωρίζοντας τη σύνθεση της λέξεως ηθαγένεια, είναι από το ηθής και το γένος, δηλαδή κατευθείαν από το γένος. Ουσιαστικά λοιπόν η ηθαγένεια είναι ηθαγένεια έχουν όλοι όσοι είναι από το ίδιο γένος, από την ίδια γενιά. Αυτό είναι ακριβώς η λέξη ηθαγένεια. Να δούμε λίγο, δεν ξέρω, αυτό που έχει η σημερινή εκπομπή και θα θέλαμε να δούμε είναι γιατί έχουμε τελευταίο καιρό, μάλλον αρκετό καιρό τώρα, αρκετά χρόνια τώρα, αλλά τον τελευταίο καιρό πιο πολύ συστηματικά δίνεται ηθαγένεια σε διάφορους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν την ελληνική καταγωγή. Γιατί όμως γίνεται αυτό, Βασίλη? Δηλαδή γιατί δίνεται ηθαγένεια σε κάποιους οι οποίοι δεν είναι από το ίδιο γένος? Για ποιο λόγο γίνεται αυτό? Αυτό θα πρέπει να το αναζητήσουμε, γιατί λογικά θα έπρεπε να δίνεται σε αυτούς τους ανθρώπους που θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα και τους αρέσουν οι συνθήκες διαβίωσης, να παίρνουν την υπηκότητα, δηλαδή ή τέλος πάντων την πολιτότητα, να γίνονται πολίτες Έλληνες, αλλά χωρίς να είναι Έλληνες ηθαγενείς, με ελληνική ηθαγένεια, δηλαδή γιατί ουσιαστικά δεν μπορείς να κάνεις έναν που δεν έχει την ελληνική ηθαγένεια, να τον κάνεις Έλληνα ηθαγενή με χαρτιά, γιατί ουσιαστικά μιλάμε για κληρονομικό δικαίωμα εξαίματος. Σωστά. Έτσι. Δεν μπορείς να το αλλάξεις το DNA λοιπόν, πώς θα το αλλάξεις με ένα χαρτί? Άρα πού αποσκοπούν, για ποιο λόγο θεωρείς ότι γίνεται όλο αυτό? Γιατί αυτό γίνεται μόνο εδώ στη χώρα μας. Δεν υπάρχει πουθενά άλλο. Όπου και να ταξιδέψουμε, όπου και να πάμε, μας δίνουν την υπηκότητα. Έτσι, κάτω από συγκεκριμένες προϋποθέσεις και συνθήκες. Έτσι ακριβώς είναι. Θα πρέπει να το δούμε λοιπόν, γιατί ο Έλληνας νομοθέτης δίνει ελληνική ηθαγένεια και μάλιστα έχει εξομοιώσει την ηθαγένεια με την νομικά, η ηθαγένεια με την υπηκότητα αναφέρουν ότι είναι το ίδιο πράγμα, το οποίο γνωρίζουμε ότι η ελληνική γλώσσα ως ενοιολογική ξεχωρίζει ακριβώς τις έννοιες. Άλλη έννοια είναι η υπηκότητα, άλλη έννοια είναι η ηθαγένεια. Θα πρέπει να σας οδηγήσω λίγο από μια διαδρομή για να δούμε λίγο πώς έχει στηθεί κάτι το οποίο έχει περάσει και μέσα από το Σύνταγμα. Καταρχήν θα ήθελα να δώσουμε λίγο τον ορισμό του έθνους Mm-hmm. Και να δούμε τη σχέση που έχει το έθνος με την ηθαγένεια.
Έθνος είναι μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι έχουν κοινά ήθη και έθιμα, κοινή γλώσσα και κοινή καταγωγή. Δηλαδή είναι το ίδιο γένος. Δηλαδή έρχονται όλοι κατευθείαν από το ίδιο γένος. Έχουν δηλαδή την ίδια ηθαγένεια. Άρα το έθνος είναι το έθνος και η ηθαγένεια είναι άρρηκτα συνδεδεμένα. Και πάμε να δούμε λοιπόν τώρα γιατί ο νομοθέτης στην Ελλάδα κάποια πράγματα τα ξεχωρίζει. Θα σας πάω στο άρθρο 1 του Συντάγματος, στην παράγραφο 3, που αναφέρει το εξής: όλες οι εξουσίες πηγάζουν από το λαό, υπάρχουν υπέρ αυτού και του έθνους και ασκούνται όπως ορίζει το Σύνταγμα. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ο νομοθέτης να ξεχωρίζει το έθνος από το λαό. Έτσι, υπάρχουν υπέρ αυτού, του λαού δηλαδή, και του έθνους. Για ποιο λόγο να ξεχωρίζει το έθνος? Πάμε λοιπόν να δούμε στο άρθρο 51 του Συντάγματος, το οποίο αναφέρεται το πώς γίνεται η εκλογή, η ανάδειξη των βουλευτών και συγκρότηση της Βουλής. Στο άρθρο 51 λοιπόν, στην παράγραφο 2, αναφέρει ότι οι βουλευτές αντιπροσωπεύουν το έθνος. Και εδώ θα πρέπει να δούμε για ποιο λόγο οι βουλευτές αντιπροσωπεύουν το έθνος και όχι ολόκληρο το λαό. Τώρα μου έρχεται, έτσι όπως το αναφέρεις, αυτό που μας λένε προεκλογικά, ότι ο λαός αποφασίζει. Άρα δεν είναι δόκιμος όρος. Κοίταξε να δεις. Θα πρέπει να το δείξουν έτσι. Γιατί στο Σύνταγμα αναφέρει ότι όλες οι εξουσίες πηγάζουν από το λαό. Όμως δεν αντιπροσωπεύουν όλο το λαό. Δεν αντιπροσωπεύουν οι βουλευτές το λαό. Αντιπροσωπεύουν το έθνος. Mm-hmm. Εκεί γιατί ξεχωρίζει αυτό το πράγμα. Πρέπει να δούμε λοιπόν γιατί τα πάντα που ανήκουν στην πατρίδα μας εδώ, και μιλάμε για το ελληνικό δημόσιο, μιλάμε για έθνος, δηλαδή μιλάμε για εθνικές οδούς, μιλάμε για εθνικές εκλογές όταν μιλάμε τα πάντα. Εθνικές ομάδες, εθνική ομάδα. Μιλάμε λοιπόν ότι τα κυριαρχικά δικαιώματα ανήκουν στο έθνος και τα κληρονομικά δικαιώματα ανήκουν στο έθνος. Άρα αυτό που ζητάνε αυτοί που είναι πάνω για να μας κυβερνήσουν, που ζητάνε την εντολή μας, θέλουν να διαχειριστούν τα κυριαρχικά ή κληρονομικά δικαιώματα του έθνους. Και δεν ζητάνε την εκπροσώπηση, δηλαδή δεν θέλουν να μας εκπροσωπούν ως έθνος, αλλά να μας αντιπροσωπεύουν. Και εδώ να δούμε τη διαφορά της εκπροσώπησης από την αντιπροσώπευση. Mm-hmm. Όταν δίνεις την αντιπροσωπεία σε κάποιον, πηγαίνει αυτός και κάνει ό,τι θέλει χωρίς να σε ρωτήσει, αντί για εσένα. Όταν δώσεις την εκπροσώπηση, ουσιαστικά του δίνεις εντολή να κάνει αυτά που του λες. Στη μία περίπτωση λοιπόν έχουμε εκτέλεση των εντολών που θα του δώσεις, και στη δεύτερη περίπτωση της αντιπροσωπείας είναι εκτέλεση οτιδήποτε θέλεις, μάλλον κάνε οτιδήποτε θέλεις χωρίς να με ρωτήσεις. Είναι τελείως διαφορετικό. Ακριβώς. Άρα στη μία περίπτωση είναι είμαι εδώ και κάνω αυτό που κάνω αντί του προσώπου σου. Ακριβώς. Και στην άλλη περίπτωση είμαι εδώ και εκτελώ τις εντολές σου. Έτσι. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι η εθνική αντιπροσωπεία, η Ελληνική Βουλή, έτσι δεν τη λένε την Ελληνική Βουλή? Σωστά, ναι, ναι. Η εθνική αντιπροσωπεία λοιπόν αντιπροσωπεύει το έθνος και ό,τι περιλαμβάνεται στο έθνος. Άρα και τα κληρονομικά δικαιώματα. Εκεί λοιπόν πρέπει να δούμε για ποιο λόγο και ποια είναι τα κληρονομικά δικαιώματα των Ελλήνων. Μάλιστα. Ερχόμαστε πάλι στο ίδιο σημείο που έχουμε πει πολλές φορές εδώ από την συγκεκριμένη εκπομπή, ότι ο κάθε πολίτης πρέπει σιγά σιγά να αρχίσει να διαβάζει. Σίγουρα θα υπάρχουν αρκετοί συνελληνές μας, συμπολίτες μας,
οι οποίοι θα έχουν ανοίξει το Σύνταγμα της Ελλάδος, της χώρας μας, αλλά υπάρχουν και αρκετοί οι οποίοι δεν γνωρίζουν τι είναι αυτό. Σίγουρα. Έτσι, από εκεί απορρέουν όλοι οι νόμοι που βγάζουν. Έτσι λένε. Αν ψάξουμε λοιπόν θα δούμε ότι ακόμη και οι νόμοι δεν είναι σύνομοι με το Σύνταγμα. Πόσο μάλλον να εμβαθύνουν σε όλες αυτές τις έννοιες, γιατί η γνώση είναι αυτή που απελευθερώνει, η γνώση είναι αυτή που σε πάει σε μία θέση για να μπορείς να μιλάς με σιγουριά και με ασφάλεια και να γνωρίζεις τελικά τι είναι αυτό που λες. Γιατί το τελευταίο διάστημα μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έχουμε ακούσει ό,τι οξύμορο μπορεί να φανταστεί κάποιος για την ηθαγένεια, για όλα αυτά που για τις έννοιες των λέξεων που μιλάμε για λαθρομετανάστες, αλλά τελικά θέλουν να μας ακυρώσουν έτσι και τη λέξη. Μας απαγορεύουν τη λέξη, ναι. Άρα λοιπόν πάλι γυρνάμε στον πολίτη, ο οποίος πρέπει να γνωρίζει. Να ρωτήσω κάτι άλλο, Βασίλη. Ο Έλλην άνθρωπος έχει δικαιώματα, κληρονομικά δικαιώματα, μιλάω ως έθνος, ως γένος? Βεβαίως. Και αν ναι, από πού? Δηλαδή πόσο πίσω μπορούμε να πάμε για να ψάξουμε να βρούμε από πού έρχονται αυτά? Όπως είπαμε, τα κληρονομικά δικαιώματα έρχονται από γενιά σε γενιά. Και εδώ θα πάμε να δούμε πόσο πίσω και για ποιο λόγο προσπαθούν να έχουν τη διαχείριση των κληρονομικών δικαιωμάτων των Ελλήνων κάποιοι οι οποίοι δεν είναι Έλληνες, αλλογενείς. Πηγαίνοντας πίσω λοιπόν, και αυτό θα σας προτρέψω να το δείτε, είναι ακριβώς και στην ιδρυτική μας διακήρυξη, θα δούμε ότι τα κληρονομικά δικαιώματα του πλούτου των Ελλήνων έρχεται από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και αυτό είναι το κλειδί, γιατί προσπαθούν να πάρουν το όνομα της Μακεδονίας, γιατί ο Αλέξανδρος ξεκίνησε από τη Μακεδονία, Έλλην Μακεδόν, έτσι, και βλέπουμε ότι με κάθε τρόπο προσπαθούν αλλογενείς, υποστηριζόμενοι από μεγάλο μέρος του παγκόσμιου κατεστημένου, να προσπαθεί να πάρει το όνομα Μακεδονία. Για ποιο λόγο? Γιατί μέσα σε αυτή την έννοια υπάρχει όλο το κληρονομικό δικαίωμα του πλούτου του πλανήτη ουσιαστικά. Από την εποχή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, και αργότερα του Βυζαντίου, θα δούμε ότι όλοι όσοι ήταν βασιλιάδες θα έπρεπε να έχουν ελληνικό αίμα. Οι σύγκλιτος δηλαδή, και στη Ρώμη αλλά και αργότερα στο Βυζάντιο, θα έπρεπε να είναι Έλληνες. Πολύ σημαντικό. Άρα αυτά δηλαδή είναι από τα ιστορικά στοιχεία. Οπότε και αυτά ακριβώς τα έχουμε περιγράψει στην ιδρυτική μας διακήρυξη, γιατί ουσιαστικά ως Ελλήνων συνέλευσης πρέπει να διασφαλίσουμε τα δίκαια και τα δικαιώματά μας ως Έλληνες. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο μας το έχουν εκλέψει δολίως. Άρα δεν είναι η πρώτη εικόνα αυτή που θέλουν να μας δείξουν για το γειτονικό κρατήδιο. Όχι, και βέβαια. Το όνομα Μακεδονία, αν τραβήξει την κουρτίνα θα δούμε όλα αυτά τα στοιχεία έτσι πίσω. Έτσι. Δεν έχει καμία σχέση. Θα μπορούσε να πάρει οποιοδήποτε όνομα. Για ποιο λόγο πρέπει να πάρει οπωσδήποτε το όνομα Μακεδονία? Και να οικειοποιηθούν, όπως λένε και οι ίδιοι, την καταγωγή του Μεγάλου Αλεξάνδρου και όλα αυτά που γιατί πηγάζουν από αυτή την τεράστια οντότητα για την ανθρωπότητα. Και αντιλαμβάνουμε ότι
προσπαθούν να το κάνουν αυτό με 1002 τρόπους όσον αφορά για το έθνος, για τον Έλληνα άνθρωπο, γιατί μειώνουν συνεχώς τον πληθυσμό. Εδώ αυτό είναι τεράστιο πρόβλημα. Πάρα πολλά χρόνια δεν αυξάνεται ο πληθυσμός της Ελλάδος. Κάνουν τα πάντα με όλους τους τρόπους να μην μπορεί ο Έλληνας να διονύσει το είδος του, δηλαδή να μπορέσει να λειτουργήσει όπως σε όλο τον πλανήτη. Με κάθε τρόπο προσπαθούν καταρχήν με όλες τις οικονομικές δυσκολίες που φέρνουν στους Έλληνες ανθρώπους, ειδικά στους νέους, δεν μπορούν να κάνουν οικογένεια. Αυτό και από μόνο του μειώνει κατά πολύ τον πληθυσμό των γηγενή. Επιπλέον με κάθε τρόπο δυσκολεύουν την εργασία, ώστε οι Έλληνες νέοι οι οποίοι θα έπρεπε να κάνουν οικογένεια εντός της Ελλάδας να πρέπει να φύγουν στο εξωτερικό, και μάλιστα με παρότρινση ακόμα και του Πρωθυπουργού τελευταία. Σωστά, το είχαμε ακούσει. Το ακούσαμε και αυτό, και μάλιστα έτσι, στην πιο παραγωγική τους ηλικία, έτσι. Ακριβώς. Λοιπόν, αλλά γιατί γίνεται αυτό? Γιατί εδώ έχουμε το θέμα λοιπόν της ηθαγένειας, το οποίο δίνουν αφιδώς, όπως είπαμε, σε αλλογενείς, και όσο περνάει ο καιρός το κάνουν και πιο εύκολο. Διώχνουν λοιπόν τους ηθαγενείς, τους Έλληνες με ελληνικό DNA, και φέρνουν άλλους αλλογενείς και τους δίνουν εύκολα το DNA. Τους δίνουν το DNA. Τους δίνουν την ηθαγένεια με χαρτιά. Δεν μπορείς να αλλάξεις το DNA σε κάποιον. Μάλιστα, πάρα πολλά στοιχεία, και καλό θα είναι, όπως είπαμε και πριν, ο κάθε ακροατής να ψάξει και να βρει ο ίδιος τα στοιχεία. Βέβαια, σε όλα τα γραφεία της Ελλήνων Συνέλευσης όλα αυτά υπάρχουν, μπορεί να μπει σε ένα από αυτά και να ζητήσει ό,τι θέλει από στοιχεία. Λοιπόν, εδώ σε αυτό το σημείο θα πάμε σε ένα διαφημιστικό σποτάκι, και στη συνέχεια θα πάμε στο ποια θα είναι η θέση της Ελλήνων Συνέλευσης για την ηθαγένεια. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το σποτάκι και επανερχόμαστε. Μια τεράστια προσφορά, ένα τεράστιο ιερό πολιτιακό έπος. Οι ολότητες, ισοπολιτεία, ισοδυναμία, ελευθερία. Τώρα έχεις στα χέρια σου μια τεράστια προσφορά, ένα τεράστιο ιερό πολιτιακό έπος, που ο δημιουργός του με σοφία και απόλυτη ακρίβεια στην αποδεικτική του στοιχειοθέτηση απευθύνει με μεγαλοπρέπεια προς κάθε άνθρωπο που θέλει να αναδειχθεί σε πραγματικό πολίτη, μαθαίνοντας και αναγνωρίζοντας τι σημαίνει και πώς δομείται η πολιτεία των πολιτών, με τις υπεριδιότητες και αρχές της ισοπολιτείας, της ισοδυναμίας, της ελευθερίας και της αρετής. Οι ολότητες. Ισοπολιτεία, ισοδυναμία. Όλος ο πλανήτης μιλάει για ελευθερία, αλλά κανένας δεν μας είπε ποτέ την αλήθεια και την έννοια της πραγματικής ελευθερίας. Ήρθε η ώρα, σε αυτό το ελάνιο έπος, όλοι οι άνθρωποι να κατανοήσουν πλήρως την ελευθερία τους. Ένα ιερό ελάνιο κείμενο μοίησης στη γνώση και στην αλήθεια ήρθε στην κατοχή κάθε Έλληνα ανθρώπου από τον δημιουργό του Αρτέμι Σόρα. Ένα ιερό ελάνιο κείμενο που μέσα από τις τρεις θεματικές του ενότητες αποκαλύπτονται και αποδεικνύονται τεράστια μυστικά της ίδιας της οντολογίας, του σκοπού της ύπαρξης και του σχεδίου της δημιουργίας των Έλληνων ανθρώπων. Μυστικά που οι αποστάτες δυνάστες των ανθρώπων κρατούν κλειδωμένα για να μην βγει ποτέ ο άνθρωπος από το λίθαργο της αμάθειας και του ψεύδους. Μελετώντας αυτό το ιερό ελάνιο κείμενο, ο καθένας μπορεί να αντιληφθεί, να διαπιστώσει και να κατανοήσει το παρόν και το ολικό παρόν, όπου είναι τα πάντα, διότι όλα και τα πάντα δημιουργούνται στο παρόν, όπου το ίδιο το παρόν είναι οι ίδιοι, οι πανίεροι μοναδικοί, θείοι δημιουργοί Α. Το ιερό ελάνιο κείμενο της ολικής ολότητας του ελάνιου αξιακού συστήματος των 33 ελάνιων πρωτοκόλων συν 2 νόμων αποτελεί το απόλυτο, ύψιστο και μοναδικό δημιουργικό πλαίσιο δικαίου που ο δημιουργός του Αρτέμις Σόρας έγραψε, γείωσε και χάραξε προς όλους και για όλους.
Μέσα από τις σελίδες του, ο αναγνώστης, ακολουθώντας τις ακριβείς αναλύσεις, διασπάσεις και συνθέσεις, θα ιχνηλατήσει και θα αντιληφθεί έννοιες που θα διευρύνουν σημαντικά το πεδίο της συνειδητότητάς του. Όλοι οι Ελληνάνθρωποι πρέπει να αποκτήσουν πλήρη γνώση του πανιέρου ελάνιου αξιακού συστήματος για να γνωρίσουν όλες τις αλήθειες της ολότητας του ατόμου και να μάθουν με ακρίβεια τα πάντα για όλες τις ολότητες και πύλες που υπάρχουν μέσα στο ελάνιο αξιακό μας σύστημα. Παραγγείλε τώρα στα τηλέφωνα 216 800 9810 και 690 9969 698 ή ηλεκτρονικά στο www.kosmotheasi.com. Εδώ είμαστε ξανά με τον υποψήφιο βουλευτή της Ελλήνων Συνέλευσης Βασίλειο Καρκαλάτο. Βλέπω, Βασίλειο, ότι κρατάς στα χέρια σου ένα βιβλιαράκι, το οποίο είναι η ιδρυτική διακήρυξη και οι προγραμματικές δηλώσεις της Ελλήνων Πολιτείας. Αυτά είναι που έχει καταθέσει ο πολιτικός φορέας στον Άριο Πάγο, έτσι? Ναι, είναι ένα κομμάτι από το... μαζί με το καταστατικό έχουν καταθεθεί και οι προγραμματικές δηλώσεις και η ιδρυτική διακήρυξη στον Άριο Πάγο κατά τη δημιουργία του πολιτικού φορέα Ελλήνων Συνέλευσης το Σεπτέμβριο του 2015, όπου και πήρε έγκριση για να συμμετέχει σε όλες τις διαδικασίες της πολιτικής της Ελλάδος. Και να πούμε σε αυτό το σημείο ότι ο κάθε πολίτης που μας ακούει μπορεί να μπει σε ένα γραφείο της Ελλήνων Συνέλευσης και να πάρει στα χέρια του αυτές τις προγραμματικές δηλώσεις, ή αν δεν έχει κάποιο γραφείο κοντά στην περιοχή που διαμένει, μπορεί να μπει στο διαδίκτυο, να πληκτρολογήσει προγραμματικές δηλώσεις Ελλήνων Συνέλευσης και να τυπώσει, να το διαβάσει. Πάμε λίγο σε αυτό που είπαμε πριν. Ποια θα είναι η θέση της Ελλήνων Συνέλευσης για την ηθαγένεια, γιατί είναι τεράστιο θέμα και πολύ σημαντικό. Λοιπόν, όπως είπαμε, η ηθαγένεια αφορά τους Έλληνες το γένος. Άρα η Ελλάδα, και διαβάζω μέσα από τις προγραμματικές δηλώσεις της Ελλήνων Συνέλευσης, έτσι, η Ελλάδα δικαιωματικά ανήκει στους αυτόχθονες Έλληνες ηθαγενείς. Έτσι, αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Για όσους δεν είναι Έλληνες αυτόχθονες ηθαγενείς και ζουν στον ελλαδικό χώρο, η Ελλήνων πολιτεία δείχνει μεγάλο σεβασμό. Έτσι, ισονομία, ισοκρατία, ισοπολιτεία σημαίνει ότι κανένας δεν μπορεί να έχει περισσότερα δικαιώματα από Έλληνα ηθαγενή πολίτη. Έτσι. Καμιά ομάδα, καμιά συντεχνία, καμιά λέσχη δεν μπορεί να έχει πιο προνομιούχα σχέση με την πολιτεία από τον Έλληνα ηθαγενή πολίτη. Δεν μπορούν να υπάρχουν φαινόμενα όπως κοινότητες αλλοεθνών. Κάτι που σήμερα συμβαίνει κατά κόρον στην Ελλάδα. Έτσι, να είναι μέσα στην πολιτεία ως φορείς δημοσίου δικαίου και να έχουν ιδιαίτερα προνόμια φορολογικά, ιδιοκτησιακά και ασυλίας. Μπορούμε να δώσουμε ένα παράδειγμα σε αυτό. Υπάρχει το Κεντρικό Ισραηλινό Συμβούλιο, όπου είναι μια αδελφότητα μιας θρησκευτικής συγκεκριμένης ομάδας. Αυτοί λοιπόν με νόμους του κράτους είναι ως νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, δηλαδή ως κράτος μέσα στο κράτος, με δικά του φορολογικά στοιχεία και δεν δίνει λογαριασμό στο ελληνικό κράτος, με ειδικά ιδιοκτησιακά και θέματα ασυλίας και για τους πολίτες, που είναι για τα μέλη δηλαδή, αλλά και για την περιουσία των μελών. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, αλλά θα δούμε παρακάτω για ποιο λόγο δεν πρέπει να γίνεται αυτό από μια πολιτεία. Θα πρέπει όλοι οι πολίτες να έχουν τα ίδια δικαιώματα. Η πολιτεία οφείλει πρωτίστως να σέβεται τον εαυτό της και όταν συμβαίνει αυτό μπορεί κατ' επέκταση να σέβεται όλους τους άλλους. Όταν η πολιτεία δεν σέβεται τον εαυτό της, δεν μπορεί να απαιτήσει σεβασμό από τους πολίτες. Παράγει άδικο εργαζόμενοι για ολιγαρχία και όχι για την κοινωνία των πολιτών. Αυτό λοιπόν που είπαμε πριν. Όταν δίνεις δικαιώματα περισσότερα σε κάποια ομάδα, αδικείς όλες τις υπόλοιπες. Παράγεις άδικο για τις υπόλοιπες. Ουσιαστικά αυτό είναι το δίκαιο και το άδικο που μιλάμε στην Ελλήνων πολιτεία. Έτσι. Για να έχεις δίκαιο πρέπει να διαχειρίζεις το δίκαιο σωστά. Αν δεν το διαχειριστείς σωστά, παράγεις άδικο.
Το άδικο, έχουμε πει και σε αυτήν την εκπομπή πολλές φορές, ότι δεν υπάρχει στη δημιουργία μας. Δημιουργείται από την μη διαχείριση του δικαίου. Ακριβώς. Όταν λοιπόν η πολιτεία ξεχωρίζει τους πολίτες, παράγει άδικο. Η πολιτεία λοιπόν δεν ξεχωρίζει τους πολίτες ανάλογα με το κόμμα, το χρώμα και το δόγμα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το λέμε παντού, σε όλα τα γραφεία μας απ' έξω θα δείτε το μότο χωρίς χρώμα, χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα. Δηλαδή δεν μας ενδιαφέρει ένας πολίτης τι δόγμα είναι, τι κόμμα είναι, τι χρώμα είναι, δηλαδή σε τι κοινωνική κατάσταση, σε ποια κοινωνική κατάσταση βρίσκεται, αν είναι πλούσιος, φτωχός κλπ. Γιατί ουσιαστικά το χρώμα είναι το χρώμα του χρήματος. Αυτό εννοούμε. Άρα λοιπόν μια πολιτεία δεν μπορεί να ξεχωρίζει τους πολίτες. Το μοναδικό κριτήριο για την Ελλήνο πολιτεία είναι η ελληνικότητα. Αυτή η ελληνικότητα καθορίζεται από τη γενεαλογική προέλευση, δηλαδή από το αίμα, το DNA. Ή είσαι Έλληνας ηθαγενής ή δεν είσαι. Έτσι η ηθαγένεια δεν εκχωρείται, δεν δωρίζεται, δεν πωλείται, γιατί είναι θέμα γενετικής προέλευσης, όπως είπαμε. Έτσι λοιπόν την ελληνική ηθαγένεια τη φέρουν μόνο όσοι προέρχονται από το ελληνικό έθνος και αυτή αναγνωρίζεται και θα την φέρουν μόνο όσοι αναγνωρισμένα την έχουν, δηλαδή με εξέταση αίματος. Αυτό είναι δέσμευση της Ελλήνος Συνέλευσης, γιατί θα πρέπει οι Έλληνες το γένος να διαχειριστούν τα δικά τους. Άρα ό,τι και να κάνουν τώρα αυτή τη στιγμή, δηλαδή όσες ηθαγένειες και να δώσουν, στην Ελλήνων πολιτεία αυτό ξεκαθαρίζει. Ακριβώς. Βέβαια η φιλοξενία μας ανήκει στην παράδοσή μας και θα μπορεί ο καθένας να διαβιώνει μαζί μας εφόσον αποδέχεται τον τρόπο ζωής, τα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα, και θα πούμε τι σημαίνει αυτό, να αναγνωρίζει την κοσμοθέασή μας, θα πούμε και γι' αυτό, τα δρόμενα της πολιτείας μας και να δείχνει απόλυτο σεβασμό προς αυτά. Τα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα τι είναι? Λοιπόν, στην ιδρυτική μας διακήρυξη αναφέρονται 33 αξιακά πρωτόκολλα. Μιλάμε για 12 αξίες, 18 αρχές και 3 πολιτιακούς νόμους που θα είναι η βάση για την δημιουργία των νόμων της πολιτείας. Και θα παρότρινα οποιονδήποτε να προσπαθήσει να φτιάξει ένα νόμο ο οποίος να περιέχει τα 33 αυτά αξιακά πρωτόκολλα και να παράγει άδικο. Αυτό δεν γίνεται. Με αυτόν τον τρόπο διασφαλίζεται ότι η πολιτεία δεν θα παράγει άδικο για κανέναν πολίτη, αλλά και η πολιτεία δεν θα δέχεται άδικο από κανέναν πολίτη. Άρα μέσα από τα 33 αξιακά πρωτόκολλα αυτά είναι διασφαλισμένη η ισονομία, η ισοκρατία, η ισοπολιτεία. Και ποιος δεν θα ήθελε, Βασίλη, μια τέτοια πολιτεία να ζει σε ένα τέτοιο περιβάλλον που να μην έχει άδικο, να μην δέχεται άδικο, αλλά ούτε και ο ίδιος να παράγει άδικο. Ακριβώς. Στην πολιτεία. Είναι πολύ σημαντικό, είναι αυτό το οποίο από την αρχή ήταν αυτό που με τράβηξε στον αγώνα αυτόν, γιατί πρώτα είδα τις λύσεις που έφερε ο Αρτέμις Σόρας, οι οποίες ήταν τεράστιες. Έλυναν κατευθείαν όλα τα προβλήματα τα οικονομικά, οπότε έβλεπα ότι θα ερχόταν κάτι το εντελώς διαφορετικό από αυτό που έχουμε συνηθίσει. Λοιπόν, και όταν δημιουργήσαμε και τον πολιτικό φορέα με τις αξίες αυτές να είναι μέσα στην ιδρυτική μας διακήρυξη, και το τονίζω αυτό, ότι μέσα στην ιδρυτική μας διακήρυξη αναφέρεται ακριβώς αυτό, ότι όλοι οι νόμοι θα πηγάζουν από αυτό το αξιακό σύστημα, ελάνιο αξιακό σύστημα. Λοιπόν, λέω δεν υπάρχει κάτι άλλο, αυτό είναι ακριβώς το οποίο ήθελα πάντα και αυτό θα πολεμήσω, γιατί υπάρχει τεράστιος πόλεμος με το καθεστώς το οποίο αντιδρά σε όλη αυτή
αντικατάσταση που προσπαθούμε εμείς να κάνουμε, γιατί δεν κάνουμε αλλαγή, δεν πάμε να αλλάξουμε κάτι λίγο. Ουσιαστικά πρέπει να αντικαταστήσουμε ό,τι έχουμε μάθει τώρα με κάτι διαφορετικό. Και έχουμε πει ότι η εγκατάσταση του αξιακού αυτού θα γίνει με εθνοσυνέλευση. Όταν λοιπόν η Ελληνοσυνέλευση με εκλογές, νόμιμα δηλαδή, με τους δικούς τους νόμους, πάρει τη διακυβέρνηση της πατρίδας μας στα χέρια της, το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι να εγκαταστήσει, να εγκαθιδρύσει την Ελληνοπολιτεία, βάζοντας ως βάση του νομοθετικού μας συστήματος τα 33 αξιακά πρωτόκολλα με εθνοσυνέλευση. Όλοι οι Έλληνες λοιπόν θα θα αποφασίσουν ότι θέλουν αυτόν τον τρόπο δημιουργίας της πολιτείας. Έτσι όπως το έθεσες στο τελευταίο κομμάτι, μου ήρθε μια σκέψη ότι αν μείνουμε μόνο στο πρόβλημα το οικονομικό, όπως θέλουν να μας δείξουν δηλαδή όλοι αυτοί οι οποίοι κυβερνούν αυτή τη στιγμή, θα δούμε ότι ναι μεν λύνουμε με όλα αυτά τα οικονομικά εργαλεία που μας έχει φέρει ο Αρτέμις Ώρας το πρόβλημα σήμερα, αλλά σε βάθος χρόνου αυτό θα ξαναγυρίσει πάλι στην ίδια κατάσταση, γιατί τα χρήματα, όσα χρήματα και να έχεις, αν δεν έχεις ένα αξιακό, ένα πλαίσιο δηλαδή στο οποίο θα κινείται ο άνθρωπος όπως πρέπει να κινείται από την ίδια του τη δημιουργία, σίγουρα θα ξαναφτάσει πάλι στο σήμερα, σε αυτό που είμαστε σήμερα, σε αυτό που δεν αρέσει σε κανέναν. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό, πραγματικά, όλο το αξιακό. Αυτό ακριβώς είναι το σημαντικότερο, γιατί όλη αυτή η γνωσιακή βάση είναι τεράστιο θεμέλιο για να φτιάξουμε την πολιτεία μας. Η πολιτεία δεν θα πέσει ποτέ στηριζόμενη σε αυτό το αξιακό σύστημα. Όσα χρήματα και να έχεις, αν δεν μπορέσεις να διαχειριστείς τον πλούτο αυτόν, θα καταστραφείς. Η διαχείριση του χρέους που γίνεται μέχρι τώρα από όλα τα κόμματα που μας έχουν κυβερνήσει, και κανένας δεν έχει μιλήσει για διαχείριση πλούτου, μόνο η Ελληνοσυνέλευση μιλάει για διαχείριση πλούτου, πρέπει να διασφαλίσει ότι θα μπορέσει και να διαχειριστεί αυτό το πλούτο. Και γνωρίζουμε ότι ο πλούτος είναι τεράστια ενέργεια, η οποία αν δεν χρησιμοποιηθεί σωστά καταστρέφει τον άνθρωπο. Άρα δεν μπορούσαμε να στηριχτούμε μόνο στα οικονομικά εργαλεία που βέβαια δίνουν τη λύση, αλλά δεν μπορούν να διασφαλίσουν τη συνέχεια. Εμείς πρέπει να φτιάξουμε κάτι το οποίο θα μείνει όσο το δυνατόν πιο πολύ, για να μην το θέσω σε όρια. Σίγουρα θα πρέπει να είναι διαχρονικό, σίγουρα θα πρέπει να είναι κάτι σαν αυτά που είχαν δημιουργήσει οι πρόγονοί μας, που βλέπουμε όλους αυτούς τους ναούς να είναι όρθιοι 2.500 χρόνια και να μας δείχνουν το δρόμο. Έτσι. Λοιπόν, θα ήθελα να ρίξουμε μια ματιά λίγο στην έννοια κοσμοθέαση, που ίσως να ξενίζει λίγο τους ακροατές. Ο ορισμός που έχουμε δώσει ως Ελληνοσυνέλευσης, και νομίζω ότι θα μπορέσει να καταλάβει ακριβώς τι σημαίνει. Κοσμοθέαση είναι οτιδήποτε προσλαμβάνεται από τις αισθήσεις και γίνεται αντιληπτό μέσω της νοητικής διεργασίας ως αληθινό και υπαρκτό. Άρα, κοσμοθέαση είναι ακριβώς όπως το λέει και η έννοια. Ο δημιουργός μας έχει δημιουργήσει με κάποιες αισθήσεις από τις οποίες προσλαμβάνουμε δεδομένα από το περιβάλλον και επικοινωνούμε με το περιβάλλον βάσει των δεδομένων αυτών, τα οποία επεξεργαζόμαστε με την νοητική μας διεργασία. Άρα, ανάλογα με το επίπεδο νόησης του καθενός, αντιλαμβάνεται και διαφορετικά τα πράγματα, γι' αυτό και βλέπουμε και την πολυπλοκότητα και την... και αυτό όλη τη διεργασία ουσιαστικά που κάνει ο νοήμων άνθρωπος. Και όλοι είμαστε διαφορετικοί, γιατί διαφορετικά αντιλαμβανόμαστε και τον κόσμο. Αυτό όμως είναι η κοσμοθέαση και μας βγάζει τελείως έξω από τα δόγματα
έτσι, τα οποία δεν έχουν, το δόγμα είναι μια αλήθεια η οποία δεν αποδεικνύεται. Αυτός είναι ο ορισμός του δόγματος. Έτσι, μια θεμελιώδης αλήθεια, έτσι λένε, που δεν αποδεικνύεται. Άρα πώς μπορεί να είναι αληθινό κάτι το οποίο δεν αποδεικνύεται? Εμείς στην κοσμοθέαση εννοούμε ότι θα πρέπει να μπορεί η νόηση να το αντιληφθεί ως αληθινό και υπαρκτό με τις αισθήσεις που έχει. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά την κοσμοθέαση. Και θα ήθελα να δούμε και λίγο πιο κάτω για την ηθαγένεια. Η ηθαγένειά μας πιστοποιεί τα σύμβολα της πολιτείας μας και μας καθιστά υπεύθυνους για την αποκατάσταση της αληθινής ιστορίας μας, των αληθινών ηρώων μας, την καταγωγή μας, τη θέση στον πλανήτη μας και στα κληρονομικά δικαιώματα που έχουμε σε αυτόν. Είναι υποχρέωσή μας να καταδικάσουμε τους εθνικούς προδότες, οι οποίοι προβάλλονται από τα σιωνοκρατούμενα κέντρα εξουσίας ως ήρωες. Το βλέπουμε πολύ συχνά, ειδικά στην πατρίδα μας. Όλοι όσοι έχουν κάνει πολύ άσχημα πράγματα προς τους Έλληνες, να τους βλέπουμε παντού. Τα ονόματά τους, πρωτομέστους κλπ. Να μην όλοι οι εθνάρχες, και τους ονομάζουμε και εθνάρχες, όλους όσους έχουν κάνει άσχημα πράγματα στην πατρίδα μας, και μπορούμε να τα αποδείξουμε. Άρα θα πρέπει κάποια στιγμή να αποκατασταθεί το δίκαιο για τους αγώνες που οι ήρωές μας, οι πρόγονοί μας. Αν είναι δυνατόν, Βασίλη, να άρχουν του έθνους όλοι αυτοί οι οποίοι κάνουν οτιδήποτε είναι δυνατόν για να το αφανίσουν. Η ελληνική γλώσσα αποτυπώνει ακριβώς την έννοια των κάθε λέξεων, και αν σταθεί κάποιος εκεί πραγματικά μπορεί να ξετυλίξει το κουβάρι και να μάθει πολλά πράγματα, να αντιληφθεί ο ίδιος δηλαδή. Οι προγονείς μας το λέγανε. Αρχή σοφίας ή των ονομάτων επίσκεψης, δηλαδή η ανάλυση των ονομάτων μας δίνει και μας φέρνει και στη σοφία, δηλαδή αντιλαμβανόμαστε καλύτερα τις έννοιες. Οπότε είναι υποχρέωσή μας να τοποθετήσουμε στη θέση τους πραγματικούς ήρωες του γένους μας. Έτσι. Και στην παλαιότερη αλλά και στην νεότερη ιστορία μας έχουμε πάμπολους ήρωες. Τέλος πάντων, ανθρώπους οι οποίοι έκαναν το καθήκον τους ως Έλληνες στο γένος, ώστε εμείς να μπορούμε να ζήσουμε ως απόγονοί τους καλύτερα. Βασίλη, φτάνουμε προς το τέλος της εκπομπής. Τι θα ήθελες να πεις στους ακροατές μας και για το σημερινό μας θέμα, αλλά γενικά για όλο αυτό που συμβαίνει σήμερα? Τι θα τους έλεγες, τι θα τους πρότεινες? Να έρθουν μαζί μας. Δεν μπορεί να γίνει κάτι διαφορετικό. Ως Έλληνες βλέπουμε το άδικο που δεχόμαστε, βλέπουμε ότι μας κυβερνούν αλλογενείς. Είναι πλέον ορατό με όλα όσα κάνουν ότι είναι ενάντια στον Έλληνα πολίτη και ειδικά στον Έλληνα το γένος. Δεν έχουμε οτιδήποτε με τους ανθρώπους που έρχονται εδώ, είτε ως μετανάστες οικονομικοί είτε ως λαθρομετανάστες, γιατί δεν γνωρίζουμε ούτε χαρτιά έχουν ούτε ηθαγένεια, ακόμα και αν ηθαγενείς τους ονομάζουν, δηλαδή ότι υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν γένος. Τώρα δεν ξέρω τι άνθρωποι είναι αυτοί. Πάντως τους δίνουν την ελληνική ηθαγένεια. Δεν έχουμε με αυτούς κάτι. Το πρόβλημα είναι η κυβέρνηση μας, οι οποίες είναι ουσιαστικά μαριονέτες, κινούνται από εντολές που έρχονται από εξωγενείς παράγοντες. Έτσι, το βλέπουμε συνεχώς. Είναι ενάντια στον άνθρωπο, ενάντια στον πολίτη. Όλοι δεχόμαστε όλο αυτό το άδικο και δεν υπάρχει άλλη λύση εκτός από την Ελλήνων Συνέλευση. Έχουμε αποδείξει πλέον ότι πλούτος υπάρχει. Τα κληρονομικά δικαιώματα του πλούτου αυτού τον έχουμε εμείς οι Έλληνες. Το αξιακό πάνω στο οποίο θα στηριχτούμε ώστε όλος ο πλανήτης να έρθει σε μια ισορροπία, έτσι ώστε να μπορεί να ζήσουν όλοι οι άνθρωποι με αρμονία, σε αυθονία, με ελευθερία, με ευδαιμονία. Είναι έτοιμο, η πλατφόρμα αυτή είναι έτοιμη μέσα από την Ελλήνων Πολιτεία. Το μόνο που θέλουμε είναι βοήθεια
η οποία μας είναι πολύτιμη από τους συνέλληνές μας, να έρθουν κοντά μας, να αποκτήσουμε την ισχύ αυτή, ούτως ώστε να δώσουμε ένα τεράστιο χτύπημα στο καθεστώς, γιατί όταν θα πάρει η Ελλήνος Συνέλευση στη διαχείριση του κράτους στα χέρια μας, ουσιαστικά το χτύπημα δεν είναι τοπικό, το χτύπημα είναι παγκόσμιο, γιατί χάνουν όλοι αυτοί που έχουν εδώ τοποθετήσει τις μαριονέτες, χάνουν τις μαριονέτες τους. Δεν θα έχουν δηλαδή κάποιους στους οποίους να δώσουν εντολές. Η ισχύ της Ένωσης λοιπόν, Βασίλη. Βέβαια. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά που ανταποκρίθηκες στην πρόσκλησή μας. Τιμή μου που ήμουν μαζί σου, Στέφανε. Ήταν λοιπόν ο Βασίλης Καρκαλάτος, υποψήφιος με την Ελλήνων Συνέλευση στον Β1 Βόρειο Τομέα Αθηνών. Εμείς θα είμαστε εδώ κάθε φορά που χρειάζεται κάποιος ενεργός πολίτης να παράξει λόγο μέσα από τα μικρόφωνα της συχνότητας του Ραδιορφέας. Άλλη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Εύχομαι σε όλους καλό βράδυ, καλή συνέχεια, ό,τι και αν κάνετε. Μέρες δικαίου και αρμονίας.